εδώ απόψε ο πρόεδρος της εταιρείας μας, ο κύριος Δημήτριος Αναγνώστου, γιατρός ουρολόγος, τα μέλη του ΔΣ και ομιλητές με τη φροντίδα της συναδέλφου κυρίας Μπούγα. Καλεσμένοι του Συλλόγου Γυναικών Αναλύτου και Περιχώρων. Η εταιρεία η αντικαρκυνική ιδρύθηκε το 1958 από δύο εκλεγμένους γιατρούς, τον Γεώργιο Κατσαπάρο και τον Αλέξανδρο Τζατζόπουλο, με την προτροπή και την καθοδέητη δίκηση του Γεωργίου Παπα-Νικολάου, του ερευνητή και ευεργέτη. Το παράδειγμα της καρκίνας της αντικαρκυνικής εταιρείας είναι ένα από τα 115 στη χώρα μας. Είναι μέλος της Διεθνούς Αντικαρκυνικής Εταιρείας και λειτουργεί από εθελοντές. Στόχος της εταιρείας είναι η πρόληψη, έγκαιρη διάγνωση και η καταπολέμηση του καρκίνου με βάση της επιστημονικής γνώσης και σύγχρονες μεθόδους. Ο καρκίνος, κυρίες και κύριοι θεραπεύτες, δεν εξορκίζεται. Η επιστήμη προσπαθεί να το κάνει παρελθόν. Πρέπει όμως να καταλάβουμε πολύ καλά τη σημασία και την αξία της πρόληψης. Ο Ιπποκράτης από την αρχαιότητα πίστευε ότι και δίδασκε ότι καλύτερα είναι να προλαβαίνουμε παρά να θεραπεύουμε. Σας ευχαριστώ. Καλώ την κυρία Παπακοσταντίνου να περάσει για την πρώτη ομιλία. Η κυρία Μαρία Παπακοσταντίνου, είναι ακτινολόγος. Είναι διευθύντρια ακτινοδιαγνωστικού τμήματος του Γενικού Νοσοκομείου Χαλκίδος. Το θέμα της είναι τα πρώτα βήματα της διάγνωσης του καρκίνου του μαστού. Κυρία Παπακοσταντίνου. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Τα πρώτα βήματα, όπως και κάθε πρώτα βήματα, είναι καθοριστικά. Θέλουν αποφασιστικότητα και σωστή καθοδήγηση. Αρχίζουμε λοιπόν και τα πρώτα βήματα στον καρκίνο του μαστού. Στη διάγνωση. Να γνωρίσουμε δηλαδή, διάγνωση, το λέμε εμείς οι γιατροί, να γνωρίσουμε τι έχει ασθενής. Πάρα πολύ σημαντικό. Μετά ακολουθούν όλα τα άλλα βήματα. Γιατί Οκτώβριος είναι ο μήνας της ευαισθητοποίησης του ευαίσθητου σημείου του μαστού και ορίστηκε από την Παγκόσμια Κοινότητα και την Διεθνή Οργάνωση Υγείας το 1985. Κάθε Οκτώβριος λοιπόν σε όλο τον κόσμο πάθεται ροζ. Όπως και παρόμονα σήμερα, για να ευαισθητοποιηθούμε στο τι κάνουμε εμείς οι γυναίκες για τον καρκίνο το πιο διαδεδομένο, το πιο συχνό από όλους τους καρκίνους μιας γυναίκας. Με τη χώρα. Στη χώρα μας, ξέρετε πόσες γυναίκες νοσούν κάθε χρόνο? 7.000 που έρχονται σε γνώση μας. Δεν ξέρω και πόσες άλλες που δεν το ξέρουν ότι οι ίδιες και θα το μάθουν την επόμενη χρονιά ή και ποτέ. Λοιπόν, τα τρία βήματα στον αντικαρκίνο είναι μια λέξη κάπως εφεύρεσης δικής μου, αντικαρκινική εταιρεία αντικαρκίνος. Αντικαρκίνο σημαίνει το αντίθετο του καρκίνου, σημαίνει το αντίδοτο του καρκίνου, σημαίνει αντιμετώπιση, σημαίνει αντίο καρκίνου. Στον αντικαρκίνο λοιπόν του μαστού έχουμε τρία βήματα ή τρεις, επιτρέψτε μου να το κάνω λίγο πιο θεατρικό, αδερφές μεθόδους. Τρεις αδερφές είναι ένα θεατρικό του Τσέχοφ, του Άντων Τσέχοφ. Ήταν λοιπόν τρεις αδερφές, η Όλγα, η Μάσα και η Ειρήνα. Μάσα στα ρώσικα σημαίνει Μαρία. Η Όλγα, η Ειρήνη και η Μαρία. Τρεις αδερφές. Ας δούμε λοιπόν τις τρεις αδερφές αυτές πώς θα μας βοηθήσουν να μπούμε στο κλίμα του ψαξίματος για το μαστό. Οι τρεις αδερφές λοιπόν, η πιο μεγάλη είναι η Συλλάθηση. Είναι η μεγαλύτερη. Σαν αδερφές αυτές πηγαίνουν και όλες μαζί και χωριστά. Η δεύτερη είναι η μαστογραφία.
αδερφή, η μάσα. Και η μικρότερη είναι η υπερηχογραφία, το υπερηχογράφημα, ο υπέρηχος που λέμε. Τι είναι η ψηλάφιση? Η ψηλάφιση είναι το πιάσιμο του μαστού. Μπορεί να γίνει επαγγελματικά, από γιατρό δηλαδή, ή ερασιτεχνικά από μόνοι μας. Το πώς ακριβώς γίνεται, υπάρχουν φυλάδια, οδηγίες σε ίντερνετ, ο γιατρός μας μπορεί να μας συμβουλεύσει, αλλά κάθε γυναίκα πρέπει να κοιτάζει απλώς το μαστό της. Αυτό και μόνο σε ένα καθρέφτη είναι αρκετό, όπως λέγαμε, κύριε πριν. Εδώ ήμουν μαθήτρια στο γυμνάσιο όταν πήγα στο πρώτο πανελλήνιο αντικαρκυνικό συμπόσιο και με έμαθα από το 1980, παρακαλώ, πριν γίνει καν αυτή η μέρα ροζ, και μάλιστα και τα ακρίβεια 25 Οκτωβρίου είναι ακριβώς η μέρα του καρκίνου, ότι η αυτοεξαίρεση στην ογκολογία είναι το πάνω. Αυτό που σίγουρα πρέπει να προσέξουμε και δεν ξέρω πόσο μπορείτε και να το διαβάσετε, είναι τα πιο συχνά συμπτώματα σε απλή μορφή στη φάση της μεγάλης αδερφής της ψηλάφισης. Αν θέλετε, σας τα διαβάζω, είναι ένα εξώγωμα, είναι μια αλλαγή στο μέγεθος, στο σχήμα, μια κοκκινίλα ερυθρότητα που λέμε, ένα βαθούλωμα, μια ισορρική, μια μετατόπιση, κάτι που δεν πάει καλά στο μάτι. Αυτά είναι συμπτώματα του καρκίνου μεν, αλλά μπορεί να είναι και καλοήθεια. Δηλαδή, αν πιάσουμε κάτι, ένα εξώγωμα, μπορεί να είναι καλοήθεια, μπορεί να σπυράκι. Δεν είμαι σίγουρη ότι έχουμε καρκίνο αμέσως και να αγχωθούμε, απλώς θα το ψάξουμε. Η μαστογραφία λοιπόν, η μεσαία αδερφή, είναι μια ακτινογραφία. Η μαστογραφία είναι ακτινογραφία, είναι μια εικόνα. Και σαν εικόνα μας δείχνει τι κρύβεται κάτω από ένα μαστό. Η υπερηχογραφία, ο υπέρηχος, η μικρή αδερφή, η ειρήνη, είναι μια κινούμενη εικόνα. Βλέπουμε περισσότερη λεπτομέρεια. Δεν βλέπω μια απλή φωτογραφία, είναι σαν βίντεο. Η διαφορά λοιπόν μιας φωτογραφίας και ενός βίντεο. Τι κοινό έχουμε τη φωτογραφία με την υπερηχογραφία? Ότι γίνονται από ακτινολόγο και χρειάζονται μηχανήματα και τα δύο. Βλέπουμε σε μια φωτογραφία πώς γίνεται η μαστογραφία, βλέπουμε δύο κυρίες. Η μία είναι τεχνολόγος που βγάζει τη μαστογραφία και όσες κυρίες δεν έχουν κάνει ποτέ ή θέλουν μια εξήγηση. Το έχουν κάνει, δεν ξέρουν πώς γίνεται. Και η άλλη κυρία μπαίνει στο μηχάνημα που έχει τη λιχνία. Όπως μπαίνει και να κάνει μια φωτογραφία τώρα, και φαντάζομαι δεν έχουμε κάνει όλοι. Απλώς εκεί υπάρχει ένα ειδικό σύστημα όπου σε ένα πλέξιπλας πιέζεται ο μαστός. Και αυτό καμιά φορά πονάει και μας ενοχλεί αυτός ο πόνος, αλλά χρειάζεται για να αναλυθεί πάρα πολύ καλά ο μαστός και να δούμε και την τελευταία λεπτομέρεια. Αυτό μπορεί να είναι αποτρεπτικό στο να πάμε να κάνουμε τη μαστογραφία. Εκεί μπορεί να μιλήσουμε με την τεχνολόγο να πούμε «Αχ, πονάει», να χαμηλώσει την πίεση. Είναι εφικτό και αυτό. Τώρα είναι το μηχάνημα του υπερήχου. Βλέπετε ασπρόμαυρο ή με χρώματα. Αυτά είναι τα κοινά λοιπόν. Θέλουν μηχάνημα και θέλουν και ακτινολόγο. Μια σημαντική τους διαφορά, αυτό είναι το σήμα της ακτινοβολίας, δηλαδή ενέργεια. Έτσι, η σημαντική διαφορά είναι ότι η μαστογραφία έχει ακτινοβολία μικρή, βέβαια, αλλά έχει, η υπερηχογραφία δεν έχει. Έτσι λοιπόν, μια υπερηχογραφία μπορεί να την κάνει κάποια έγκυος, λάζουσα, μικρή, οποιαδήποτε θέλει να φύγει την ακτινοβολία. Η ακτινοβολία όμως, όπως θα μας πει και ο πιλότος, είναι όσο 0,8 μιλιλίτρα, είναι όσο ένα ταξίδι 8 ώρων να πάμε στη Νέα Υόρκη. Έτσι, κύριε Διευθυντή. Δεν είναι τόσο πολύ μεγάλη. Σαν να κάνουμε μια ακτινογραφία τώρα του σπάς προφίλ για μια φορά το χρόνο, κάθε 2 χρόνια, δεν θα μας πειράξει. Και τα κινητά που έχουμε κάθε μέρα είναι ίσως πιο επιβλαβή. Ως μεσαία λοιπόν η μαστογραφία, η μεσαία αδερφή, λοιπόν πρώτη ψηλάφιση, δεύτερη μαστογραφία. Γίνεται στις μεσαίες ηλικίες. Τώρα, μεσαίες ηλικίες, δεν μπορείς να προσβάλλω καμία, είναι από 35 μέχρι 70 οι μεσαίες ηλικίες, 70 πλάσια βέβαια. Μέσα είμαστε οι περισσότερες, αλλά και να μην είμαστε, οι άλλες ηλικίες δεν είναι απλώς λίγο πιο μεγάλες. Έτος, διετία, τριετία, το πολύ. Το πολύ, συμφωνώ. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το ακτινολογικό μηχάνημα των μαστογράφων μας που λέγεται Τζότο, όπως ο ζωγράφος, που έχουμε στο νοσοκομείο Χαλκίδος, που είναι και το πιο κοντινό δημόσιο που μπορείτε να έχετε για μαστογραφίες. Και βλέπουμε μια κυρία πώς έχει τοποθετήσει το μαστό στο plexiglass και πιέζεται από πάνω. Εκεί λέτε στον τεχνολόγο όχι άλλο πίεση. Αν χρειαστεί. Πού είναι λοιπόν να αντικατάστατη τη μαστογραφία και τη θέλουμε σώνει και καλά, όσο και αν μας αρέσει ή όχι. Είναι στις αποτιτανώσεις. Μικροαποτιτανώσεις. Θα βλέπετε γνωματεύσεις μαστογραφίας και θα λέτε τι είναι η μικροαποτιτάνωση. Είναι άλλα τα σβεστίου που μπαίνουν μέσα στον πόρο. Τι είναι ο πόρος? Είναι
είναι το κανάλι ο σωλήνας που φέρνει το γάλα. Αυτές οι μικροποκτανώσεις είναι το πολύ πολύ πρώιμο στάδιο ενός καρκίνου του μαστού και σίγουρα δεν βλέπετε έτσι κάτι λίγο ιατρικό, αλλά νομίζω δεν σας φοβίζει και έχουμε και την ιστολογική απάντηση ότι αυτό είναι καρκίνος. Αυτό φαίνεται μόνο στη μαστογραφία. Αυτό δεν μπορεί να το πει ούτε ο γιατρός, ούτε η ψηλάψη, ούτε κανείς άλλος. Μόνο η μαστογραφία δείχνει τις μικροποκτανώσεις πολύ πρώιμο στάδιο, πάρα πολύ κρίσιμο, σώζει ζωές. Αυτό είναι ο αρχόμενος καρκίνος. Ούτε ο υπέρηχος το πιάνει αυτό. Γι' αυτό έχουμε αυτή τη διαφορά. Γι' αυτό λέμε ότι δεν μπορεί το ένα ακριβώς να αντικαταστήσει το άλλο, μπορεί να το συμπληρώσει, μπορεί, αλλά δεν αντικαθίσταται. Βέβαια, συνήθως οι κάτω από 35 στις μικρές ηλικίες δεν έχουμε εύκολα καρκίνους. Οπότε δεν χρειάζεται μαστογραφία. Και μετά τα 70 δεν παρουσιάζεται τόσο εύκολα γιατί δεν είναι τόσο επιθετικός ο καρκίνος. Οπότε γι' αυτό η μαστογραφία η μεσαία πάει στα μεσαία. Εδώ είναι η ωραία μας παρέα σε μια φωτογραφία, σε μια λαμπρή εκδήλωση θεατρική χριστουγεννιάτικη, έτσι και ο κ. Μαγνώστου. Είναι και άλλα δύο μέλη, ο Νίκος Παπαμιχαήλ, ψυχίατρος και κάποια μεγάλο καρδιολόγος, οι οποίοι δεν είναι αυτή τη στιγμή παρόντες. Και στην άλλη φωτογραφία είναι σε ένα διεθνές συνέδριο στην. Πάλι σαν Καζογονά βάζω την κόρη μου που είναι επίσης ακτινολόγος στη μέση, την Ειρήνη, την μικρή αδελφή, με μαστολόγους, ακτινολόγους από την Ινδονησία, παρακαλώ. Με τους οποίους έχουμε ακριβώς τον ίδιο μήνα να γιορτάζουμε και ακριβώς τα ίδια μηχανήματα να ελεγχόμαστε. Η μικρή αδελφή, λοιπόν, η υπερυπογραφία. Συμπληρώνω τις μεγαλύτερες αδελφές, αφορά μικρότερες ηλικίες, όπως σας είπα. Τι άλλο έχουν οι μικρότερες ηλικίες? Πέρα το ότι συχνά δεν έχουν καρκίνο 20-25 χρονών, είναι πολύ σπάνιο να το δούμε αυτό και στην ανάγκη θα κάνει και μια μικρή μαστογραφία. Δεν κάθε κόσμο και από κάτω από μαστογραφία, ειδικά αν υπάρχει κάποιο έλλειμμα πολύ σοβαρό. Είναι αυτό που λέτε πυκνήμαστη. Μπορεί να το έχετε ακούσει το πυκνός μαστός, τι σημαίνει πυκνός. Είναι μια ορολογία κάπως ιατρική, κάπως συνθηματική για να συνεννοούμαστε, ότι έχουν πολύ αδένα και λίγο λίπος. Τι εννοούμε αδένα? Εννοούμε αυτό τον αδένα που βγάζει το γάλα. Που δίνει το λίγο εγκέφαλος, έτσι, και παράγει το γάλα. Αυτός είναι ο αδένας που περιέχει το στήθος μας, τι έχει μέσα. Και γύρω-γύρω έχει λίπος. Όσο είμαστε πιο μικρές και είναι και το στήθος ίσως πιο στιθό, έχουμε πιο πολύ αδένα. Όσο μεγαλώνουμε, ο αδένας αυτός, ο μαζικός αδένας, μαζεύει. Μαζικός αδένας λέγεται ή μαστικός αδένας, εμείς γιατί το λέμε μαζικό αδένα. Μαζεύει. Μικραίνει και γίνεται πιο πολύ λίπος, αντικαθίσταται με λίπος συνήθως. Οπότε ίσως και λίγο χαλαρώνει ο μαστός και αντικαθιστά. Οι καλοήθεις βλάβες λοιπόν φαίνονται καλύτερα στον υπέρηχο που αφορούν τις μικρές ηλικίες. Είτε αυτό είναι ένα αδένωμα, μια κληρονομία, μια κίστη. Αυτά όλα που ακούτε είναι καλοήθη. Είναι αδένωμα, μπορεί να ακούγεται έτσι κοντόδες, αλλά είναι καλόήθες. Επίσης, εμάς τους ρωτάνε μαστογραφίες όταν έχουμε πολύ λίπος και είναι πιο εύκολο. Είναι μια κτηνογραφία η οποία έχει, πώς να το πω, πιο πολύ γκρίζο και ό,τι άσπρο είναι, για εμάς δεν είναι καλό το άσπρο, το γκρίζο και το μαύρο είναι καλό. Τους ακτινολόγους είμαστε λίγο ανάποδες αυτό, το βλέπουμε και πιο εύκολα. Βλέπετε εδώ μια μαστογραφία από το μηχάνημα του νοσοκομείου και βλέπετε ένα μαστό, ο οποίος είναι αυτό που λέω δεν είναι πυκνός, είναι αραιός. Και έχει ένα μαυράκι εκεί πέρα. Αυτό το έχω κάνει αντίθεση για να το καταλάβετε, γιατί όταν βάζει την τελωνική του μορφή, το μαυράκι θα μας πράξει. Μην σας μπερδεύουμε αυτά, δεν είσαστε ακτινολόγοι, θα ρωτάτε και σας λένε. Αυτό λοιπόν θέλει διευκρίνηση. Από πού? Από τον υπέρηχο. Αυτή η κυρία, αν δεν είχε το μαυράκι, δεν χρειάζεται τον υπέρηχο, το βλέπουμε ξεκάθαρα. Επειδή έχει το μαυράκι αυτό το ογκίδιο, χρειάζεται υπέρηχο. Για να δούμε τι ακριβώς είναι. Καταλάβατε, δηλαδή δεν είναι πάντα απαραίτητο το ένα να κολλάει στο άλλο υπέρηχο στη μαστογραφία, γιατί αυτή είναι μια ερώτηση που την κάνουμε πολύ. Γιατί δεν κάνω το υπέρηχο, γιατί άλλοι έκαναν, γιατί εγώ δεν έκανα. Ή γιατί εγώ πρέπει να κάνω δύο φορές υπέρηχο ή να κάνω και δεύτερη μαστογραφία σε σύντομο διάστημα. Εξαρτάται το τι βλέπουμε. Τι βλέπουμε στον καθένα και πόσο συμπέρασμα βγάζουμε κι εμείς οι γιατροί, και έχουμε πολλές φορές αμφιβολία και είναι πολύ λογικό. Δεν φτάνει μια μαστογραφία να είναι το πάνω. Τώρα, όσον αφορά τον υπέρηχο, υπάρχει μια τεχνική των υπερήχων που τη λέμε ελαστογραφία. Η ελαστογραφία τι κάνει? Ελέγχει την ελαστικότητα. Ελαστικότητα είναι το πόσο σκληρό ή μαλακό είναι αυτό που πιάνουμε, που βλέπουμε. Δεν μιλάω για μικροαποκυτανώσεις, αυτές δεν πιάνονται στον υπέρηχο. Έχουμε όμως ένα ογκίδιο το οποίο το κάνουμε απλό υπέρηχο, βλέπετε το κάτω το ασπρόμαυρο και το κάνουμε και υπέρηχο με ελαστογραφία, με χρώμα. Βλέπουμε το πόσο ελαστικό είναι. Ο καρκίνος συνήθως, και μιλάω μετά τη λέξη αυτή που λέω, είναι σκληρός.
κάτι μαλακό δεν μας φοβίζει τόσο πολύ σε πρώτη φάση. Βλέπουμε τα χρώματα. Τα χρώματα της ελαστογραφίας, η ελαστογραφία είναι υπέροχη, δεν είναι κάτι άλλο. Απλώς κάποια μηχανήματα το έχουν, εμείς στο νοσοκομείο δεν το έχουμε παραγγείλει, αλλά ξέρει ο αναγνώστης της Διευθυντικής Υπηρεσίας ότι δεν είναι ποτέ. Σε άλλα κέντρα ιδιωτικά ή και δημόσια στην Αθήνα, στο κέντρο Μαστού Αλεξάνδρα ή το Σάββα, υπάρχει ελαστογραφία. Οπότε εκεί αυτό εξυπηρετεί πάρα πολύ και τον ακτινολόγο που λέει είναι κόκκινο, είναι καρκίνος, είναι μπλε, ησυχάζουμε. Είναι οι αποχρώσεις από το κόκκινο μέχρι το μπλε. Άλλα συνθηματικά των γιατρών αυτά, αλλά μπορεί να σας φανούν και εσάς χρήσιμα στο να καταλαβαίνετε τι βλέπει ο γιατρός εκεί. Τέλος, θέλω να πω ότι αυτές οι τρεις αδερφές που είπαμε, ψηλάφιση μαστογραφία υπέροχος, πέραν της πρόληψης και της διάγνωσης, που όλα αυτά είναι σημαντικά για τον μήνα Οκτώβρη, παίζουν σημαντικούς ρόλους και άλλους ρόλους ως καλές θεατρίνες. Επιγραμματικά βοηθούν στη διενέργεια βιοψίας. Πάμε τον υπέρηχο στο γύριο και έρχεται ο κυταρολόγος, όπως θα μας πει μετά η κυρία Πεπορίτου, έρχεται ο κυταρολόγος και κάνει την παρακέντηση και κάνει τη βιοψία, η οποία σίγουρα θα μας δώσει την απάντηση. Προεγχειρητικά μπορούμε να δούμε πού ακριβώς βρίσκεται η περιοχή για να βγάλουμε μόνο εκείνο το σημείο. Δεν χρειάζεται να βγει όλος ο μαστός, αλλά και να βγει πάντα υπάρχουν λύσεις αποκατάστασης πάρα πολύ καλές και καλύτερες από πριν. Και θεραπεία στη συνέχεια. Να δούμε δηλαδή, έχει υποτροφιάσει, δεν έχει υποτροφιάσει, τι γίνεται. Δεν είναι μόνο λοιπόν για τη διάγνωση, δηλαδή που διαγνώσαμε το βγάλαμε και τέλος, και εξακολουθούν οι μαστογραφίες και υπέρ, και ακόμα και μετά από μια μερική μαστεκτομή για παράδειγμα. Αυτά είναι δύσκολα. Τώρα, το virus. Τι σημαίνει το virus, σας εξηγώ στα αγγλικά. Breast Image Reporting and Data System. Είναι ένα σύστημα που έβαλε το Αμερικάνικο Κολέγιο Ακτινολογίας για να συνεννοούμαστε οι ακτινολόγοι ανά τον κόσμο. Και να μην ξέρουμε τη γλώσσα στην οποία είναι γραμμένη. Ένας γιατρός με έναν άλλο γιατρό και μία ακτινολόγο, όλοι οι γιατροί μεταξύ μας, γνωρίζοντας τα virus, ξέρουμε περίπου τι έχει διαβάσει ο ακτινολόγος στην μαστογραφία. Αυτό λοιπόν θα το δείτε κάτω από τη διάγνωση πολλές φορές. Θα το έχετε προσέξει και θα βλέπετε κάποια νούμερα. Δεν ξέρω αν κάποια κυρία το έχει προσέξει. Virus, να γράφει από κάτω. Αυτή τη λέξη, virus. Έχετε πάρει τη μαστογραφία σας και αν δεν το έχετε προσέξει, κοιτάξτε τώρα που σας το λέω. Το virus λοιπόν, αναλόγως με τον αριθμό, σημαίνει 0 ατελής ο έλεγχος. Λοιπόν, τι σημαίνει 0, σημαίνει ότι δεν μας φτάνει. Είναι πυκνός ο μαστός και θέλουμε οπωσδήποτε υπερηχογράφημα, ή δεν έγινε σωστή η λήψη, ή δεν συνεργαζόταν ο ασθενής, ή οτιδήποτε άλλο. Το 1 είναι το καλύτερο, φυσιολογικό. Το 2 σημαίνει ότι έχουμε κάποια ευρήματα, με λεφαδένα, ο οποίος όμως είναι φυσιολογικός, είναι καλόηθες. Το 3 και πάνω αρχίζουμε να ανησυχούμε. Πάλι της 3 σημαίνει καλοήθεια, μεν, αλλά το 98%. Έχουμε μια υποψία 2% και αυτό κάτι δεν πάει καλά, συνεχίζουμε να το ψάχνουμε. Το 4 είναι από 10, 90 έως 95% το έχουν και υπομομάδες, ABC, κακοήθεια, 10%, 50%, 4β, 4C, 95%. Το 5 είναι κακοήθεια μεγαλύτερη 55%, αλλά πρέπει να λάβουμε δραστικά μέτρα. Δεν είναι το τέλος του κόσμου, αλλά πρέπει να το τρέξουμε. Το 6 είναι μια γνωστή κακοήθεια, μια ειδική περίπτωση που θέλουμε, όπως σας έλεγα και πριν, να κάνουμε μια έξτρα διάγνωση, μια προεγχειρητική αυτοξία. Τώρα, το γένος της μαστογραφίας είναι θηλυκό. Ναι. Είναι θηλυκό. Αλλά όχι μόνο. Μαστογραφίες κάνουν οι άντρες. Πόσους έχουμε εδώ? 1%. 2%. Πόσους άντρες έχουμε εδώ? Τόσοι άντρες λοιπόν είναι ανάμεσα σε όλες εμάς που θα χρειαστεί να κάνουμε μαστογραφία. Γιατί παρουσιάζουν σε ένα ποσοστό 1-2% καρκίνο και οι άντρες. Συνήθως αυτοί που έχουν γυναικομαστία ή κάποιοι που πουλάκι βγάλουν ή κάποια προδιάθεση κληρονομική, κάποιος λόγος θα υπάρχει συνήθως. Αλλά ναι, μαστογραφία κάνουν και οι άντρες. Δεν είναι ταμπού. Παθαίνουν καρκίνο και εκείνοι, πολύ μικρή συχνότητα και μπορεί και να το προσπεράσουν και να είναι γερό για τη ζωή τους. Το μήνα Οκτώβριο λοιπόν σας εξήγησα για ποιο λόγο. Εδώ πάλι είναι η ωραία παρέξη της καρκινικής εταιρείας Παράρτημα Χαλκίδος με πρόεδρο τον κύριο Αναγνώστο και πρόεδρο την κυρία Παπαμιχαήλ σε ωραίες στιγμές. Μη σας γίνεται πολύπλοκο όλο το θέμα. Οτιδήποτε θέλετε ρωτάτε τον γιατρό σας. Ρωτάτε κάποιον ειδικό. Θα σας βοηθήσει να μάθετε πώς να κάνετε την ψηλάφιση, πώς θα κάνετε πού και πώς τη μαστογραφία. Πώς θα γίνει όλη η διερεύνηση για τον υπέρηχο, για την ελαστογραφία. Όχι, ναι, εγώ είμαι μικρή, εγώ είμαι μεγάλη. Στο νοσοκομείο λοιπόν σας ξαναδείχνω πώς γίνονται τα ραντεβού. Υπάρχει και το πρόγραμμα Σπύρος Δοξιάδης, ο παιδίατρός μου ήταν αυτός. Στην αρχή, μετά από τον κύριο Παπαμιχαήλ, παιδίατρο, Σπύρος Δοξιάδης.
ο οποίος είχε κάνει και το πρώτο σύστημα αντικαρκίνου τότε. Θυμάστε, κύριε Παπαμιχαήλ. Και το φόβη γεννηματά, ξέρετε όλοι τη φόβη γεννηματά, την κόρη του γεννηματά και πρόεδρο του Πασόκ και όλα αυτά και όλη την ιστορία της, την τραγική που την πάλεψε. Αυτά τα πράγματα μας έρχονται στο τηλέφωνο. Έρχονται κάποια μηνύματα που λένε κάντε μαστογραφία. Αυτή η μαστογραφία είναι τελείως δωρεάν, δεν χρειάζεται συνταγογράφηση. Και μπορείτε να κλείσετε ραντεβού τουλάχιστον στο νοσοκομείο Χαλκίδος το 14960 ή ηλεκτρονικά ή ραντεβού στο νοσοκομείο Χαλκίδος. Και έρχεστε Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, κάνουμε μαστογραφίες πρωινές ώρες δυστυχώς μόνο. Κλείνετε πολύ εύκολα ραντεβού, δεν περνάει μήνας για να κλείσετε ραντεβού, υπάρχει περιθώριο και κάνετε μαστογραφία και σε οποιοδήποτε άλλο κέντρο μαστού, ιδιωτικό ή δημόσιο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το σύστημα. Ούτως ή άλλως, συνταγογραφημένη μαστογραφία από τον γιατρό σας πρέπει να σας έχει έρθει. Γιατί συνήθως αυτό έρχεται σε κάποιες περιορισμένες ηλικίες, νομίζω 50 με 69, αναλόγως τώρα το πρόγραμμα και τι λέει η κυβέρνηση. Να μην σας έρθει, συνταγογραφείτε και δωρεάν στα δημόσια ιδρύματα. Χαλκίδα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, οπουδήποτε σας βολεύει μια μαστογραφία το χρόνο ή τα 2 χρόνια. Για πολλά χρόνια, μαστολόγος, όπως την λέγανε, τεχνολόγος του μαστογράφου, στο νοσοκομείο Χαλκίδας, ήταν η Ευθαΐα Λίτσα Πανάκο-Τούλη. Η Λίτσα μας έφυγε από τη ζωή πριν 2 μήνες από καρκίνο στον εσωφάγο, όχι στο μαστό. Φαντάζομαι πολλές κυρίες μπορεί να την γνωρίζετε σαν φυσιογνωμία. Εδώ είμαστε αγκαλιά τα Χριστούγεννα του 2008. Αφιερώνω την ομιλία σε εκείνη, στην μνήμη της. Θα μου το επιτρέψετε, ήταν συνεργάτης μου για πάρα πολλά χρόνια. Γιατί εμείς οι γιατροί δεν ερχόμαστε τόσο πολύ σε επαφή με εσάς. Είναι η τεχνολόγος μας που έρχεται σε επαφή και σας λέει: φορέστε την τετιά σας, κάντε την μπλούζα σας, εγκριθείτε, παίρνει και το ιστορικό ακόμα. Και εμείς απλώς παρακολουθούμε την πορεία από το monitor μας. Και χρειάζεται να ασχοληθούμε μαζί σας μόνο αν υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Αν δεν έχετε κάνει τις λάθος και θέλετε, μπορούμε να το κάνουμε, ή αν χρειαστεί υπέρηχος ή κάτι άλλο. Στο φινάλε λοιπόν, για τον αντικαρκίνο, γιατί θέλω να έχουμε αισιοδοξία σήμερα, όποια από τις 3 αδερφές επιλέξουμε, έστω και τη μία, αν όχι και τις 3, δηλαδή ακόμα και μόνο η ψηλάφιση, έτσι κάποιο όφελος θα έχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με άκουσατε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ την κυρία Παπακοσταντίνου για τις κρίσιμες συμβουλές που μας έδωσε, τις κρίσιμες πληροφορίες μάλλον. Και θα πω ότι στο τέλος της εκδήλωσης, όποιος θέλει μπορεί να υποβάλει ερωτήσεις και να πάρει την ανάλογη απάντηση. Τώρα έχει σειρά η κυταρολόγος κυρία Μαρία Κοκοίκου, η οποία θα μας πει το θέμα της ως πρόληψη καρκίνου της μήτρας. Ορίστε. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα σας πω λίγα λόγια για το τεστ Παπα-Νικολάου. Η παρουσίασή μου περιλαμβάνει μια μικρή εισαγωγή για το Γιώργο Παπα-Νικολάου. Θα δούμε τι είναι το τεστ ΠΑΠ, πώς γίνεται, ποιος είναι ο σκοπός, η αξία του, ποιοι είναι οι παράγοντες επικινδυνότητες, ποια είναι η εξέλιξή του. Θα πω 2 λόγια για τον εμβολιασμό και θα κλείσουμε μια μικρή επανέρωση. Το τεστ του Παπα-Νικολάου, λοιπόν, που φέρει το όνομα από τον Έλληνα γιατρό βιολόγο αντιπροσωπευτή Γιώργο Παπα-Νικολάου, που κατάγεται από την Κίνη Ελβίδας, που το ανακάλυψε το 1929, αποτελεί σήμερα τη σημαντικότερη εξέταση για τις γυναίκες. Είναι η πλέον διαδεδομένη έγκυρη διάγνωση για την πρόληψη του καρκίνου της μήτρας, ο οποίος αποτελεί τη δεύτερη ευθεία θανάτου παγκοσμίως στις γυναίκες, αμέσως μετά τον καρκίνο του μαστού. Να δούμε τι είναι το τεστ του Παπα-Νικολάου.
Είναι μια απλή ανώδυνη εξέταση ρουτίνας, διαρκεί περίπου 10 λεπτά, είναι ανώδυνη, ακίνδυνη, ασυμπτωματική και στην οποία πρέπει να υποβάλλω για όλες τις γυναίκες από την πρώτη σεξουαλική επαφή και μετά μια φορά κάθε χρόνο. Σε γυναίκες που έχει διαγνωστεί κάποιο πρόβλημα, θα πρέπει να ελέγχονται συχνότερα στους 6 μήνες ή ακόμα και στους 3 μήνες. Και ο ετήσιος έλεγχος πρέπει να γίνεται και μετά την εμεινόπαυση. Πώς γίνεται το τεστ? Χρησιμοποιώντας μία σπάτουλα και ένα βουτσάκι, παίρνουμε κύτταρα τον εξωδράκουλο και τον ενδοδράκουλο της γυναίκας. Αυτά τοποθετούνται σε γυάλινα πλακίδια και μετά από μια μικρή επεξεργασία ελέγχονται από τον κυτταρολόγο μικροσκοπικά για πιθανές ανομαλίες. Να δούμε ποια είναι η αξία, ο σκοπός του τεστ Παπα-Νικολάου. Πρώτον, ανιχνεύει προκαρδινικές αλλοιώσεις οι οποίες προηγούνται 10 με 20 χρόνια πριν την εμφάνιση του καρκίνου του τραχείου της μύχτρας, οπότε έχουν καλύτερη αντιμετώπιση, είναι δηλαδή άσημες. Δεύτερον, εντοπίζει τον αιτιολογικό παράγοντα του καρκίνου, που δεν είναι άλλος από τον ιό των ανθρωπίνων θυλωμάτων, γνωστό σαν ιός HPV. Και τρίτον, συνδυάζει χαμηλό κόστος και υψηλή διαγνωστική αξία. Να πούμε λίγα λόγια εδώ για τον αιτιολογικό παράγοντα και τον ιό των HPV. Ο ιός αυτός ευθύνεται, εκτός από τον καρκίνο στον τράχυλο της μύχτρας, ευθύνεται και για άλλους τύπους καρκίνου, όπως είναι ο καρκίνος στον τοκτό, στο γόνατο, στο εδίο, στο πέος και στην περιοχή της στοματικής κοιλιότητας, στο φάλικα και στο λάρικα. Να πούμε ακόμη ότι υπάρχουν πάνω από 220 τύποι αυτού του ιού, οι οποίοι διακρίνονται σε χαμηλού και υψηλού κινδύνου. Οι χαμηλού κινδύνου είναι ο 6 και ο 11, που ευθύνονται για τα εξωτερικοδηλώματα. Ο 16 και ο 18 είναι αυτοί που προκαλούν τον καρκίνο στον τράχυλο της μύχτρας. Να δούμε τους παράγοντες επικινδυνότητας. Είπαμε ότι είναι ένα ιός ο οποίος μεταδίδεται με την επαφή. Επομένως, η σεξουαλική συμπεριφορά είναι ο κυριότερος παράγων, εφόσον γιατί οι γυναίκες με πολλούς σεξουαλικούς συντρόφους έχουν υψηλότερο κίνδυνο μόλυνσης. Δεύτερον είναι η ηλικία. Νεαρές γυναίκες 15 με 25 ετών διατρέχουν διπλάσιο κίνδυνο να μολυνθούν από τον ιό, γιατί ο ιός έχει την τάση να εμφανίζεται σε αυτή την ηλικία. Άλλοι πιθανοί παράγοντες μπορεί να είναι η χρήση αντισυλληπτικών, η εγκυμοσύνη, το κάπνισμα, καθώς και άλλοι κοινωνικο-οικονομικοί παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν. Ποια είναι η εξέλιξη του τεστ ΠΑΠ? Σήμερα έχουμε ένα καινούριο τεστ που παρουσιάζει εξέλιξη ως προς τη μέθοδο περισυλλογής κυττάρων, το ThinPrep PAP test, το οποίο η αξιοπιστία το αγγίζει το 100%. Και έχουμε και στα πλαίσια της μοριακής βιολογίας το HPV DNA test. Είναι ένα τεστ που μας δείχνει ποιος τέλος του ιού είναι, αν είναι υψηλού ή χαμηλού κινδύνου. Και έχουμε και το mRNA HPV test, και έχουμε και το mRNA HPV test ή άπτυμα mRNA HPV test, το οποίο μας δείχνει αν μια λίμωξη είναι ενεργή ή όχι. Αυτό γίνεται βάσει δύο πρωτεϊνών, ε6 και ε7, οι οποίοι πυροδοτούν την αρχή της καρκινογέννησης. Σε καμιά περίπτωση τα μοριακά τεστ δεν μπορούν να αντικαταστήσουν το κλασικό τεστ Παπα-Νικολάου.
για τον εμβολιασμό. Λοιπόν, εφόσον είπαμε ότι είναι ένας ιός που μεταδίδεται με την επαφή, όλες οι γυναίκες στη διάρκεια της ζωής τους θα μολυνθούν από κάποιο τύπο του ιού. Εφόσον λοιπόν δεν μπορεί να αποφευθεί αυτό το πράγμα, μπορεί όμως να προληφθεί μέσω του εμβολιασμού. Σήμερα διαθέτουν δύο εμβόλια, το Καντασίλ και το Ζευγαρίξ, που είναι και του υψηλού και χαμηλού κινδύνου. Το κάνουμε χωρίστηκε από 12 μέχρι 26 χρονών. Λοιπόν, 16 με 26 χρονών, 12 με 26 χρονών, αυτή η ηλικία των 12 ετών συμπληρώνονται ο εμβολιασμός, όλα τα εμβόλια, τον εθνικό οργανισμό εμβολιασμού. Σήμερα γίνεται και στα αγόρια. Άρα έχουμε πρωτομερής πρόληψη με τον εμβολιασμό, δευτερομερής πρόληψη με τον Δέσποτα Νικολάου. Είναι οι δύο τρόποι ασφαλέστεροι για την πρόληψη του καρκίνου του τραχείου της μήτρας. Αν και παλαιόντως θα πούμε ότι το τεστ Παπα-Νικολάου είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος πρόληψης του καρκίνου του τραχείου της μήτρας. Αποτελεί το μοναδικό τρόπο που αφορά πρόληψη και όχι διάδοση καρκίνου. Είναι ανώτερο χαμηλού κόστους ακίνδυνο. Καλύπτεται από τα ταμεία, γίνεται δωρεάν στα νοσοκομεία. Άρα, λίγο χρόνο από το χρόνο σας, αλλά μια φορά κάθε χρόνο, άρα η πρόληψη σώζει ζωές. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κοκορικού που είπε τόσο αναλυτικά όλα αυτά τα χρήσιμα που έπρεπε να ακούσουμε και προφανώς να διευκρινίστηκε το ότι δεν είναι κάτι οδυνηρό, κάτι δύσκολο το τεστ ΠΑΠ και επειδή είναι και άλλωστε ο μοναδικός τρόπος της διάγνωσης, της σίγουρης διάγνωσης του καρκίνου, πρέπει να τον ακολουθούμε. Παρακαλώ την κυρία Νίκη Καραχάλου, δόκτωρα, παθολόγο, ογκολόγο, να έρθει στο βήμα. Το θέμα της είναι καρκίνος του πνεύμονα, εξελίξεις, προκλήσεις και προοπτικές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι η χαρά μου να βρίσκομαι εδώ μαζί σας σήμερα. Πρέπει να μου διαφάνειες εδώ καθημερινά. Ακούσαμε αισιόδοξα και θετικά πράγματα για τον καρκίνο του μαστούς, για τον καρκίνο του τραχείου της μήτρας και πώς μπορούμε να συμβάλλουμε εμείς οι ίδιοι στην πρόληψη, άρα και στην αντιμετώπιση και θεραπεία αυτών των δύο νοσημάτων. Τώρα θα αλλάξουμε λίγο σελίδα. Θα μιλήσουμε για τον καρκίνο του πνεύμονα και ποιες εξελίξεις έχουν σημειωθεί τα τελευταία χρόνια γύρω από αυτή τη νόσο. Και θα αναφερθώ κυρίως στον καρκίνο, στον προχωρημένο ή μεταστατικό καρκίνο του πνεύμονα, που αφορά και την πλειονότητα των ασθενών. Η εξέλιξη γύρω από τον καρκίνο του πνεύμονα πηγαίνει λίγο πιο αργά σε σύγκριση με άλλους συμπαγείς όγκους. Και αυτό εν μέρει οφείλεται στο ότι υπάρχει ένα στίγμα γύρω από την νόσο αυτή, γιατί ξέρουμε ότι ο καρκίνος του πνεύμονα σχετίζεται με το κάπνισμα. Αν και αυτό πλέον δεν είναι τελείως αλήθεια, γιατί υπάρχουν ασθενείς που διαγνώσκονται με καρκίνο του πνεύμονα και δεν έχουν καπνίσει ποτέ στη ζωή τους. Αυτό στην Ευρώπη, άρα και στην Ελλάδα, αφορά περίπου το 15 με 20% των ασθενών, δεν είναι αμεληταίο ποσοστό. Αν βγούμε εκτός Ευρώπης, στην Ασία ή τη Λατινική Αμερική,
περίπου 50% των ασθενών με καρκίνο του πνεύμονα δεν έχουν καπνίσει ποτέ στη ζωή τους. Τα τελευταία χρόνια έχουμε δει βελτίωση, εξέλιξη γύρω από αυτή την νόσο, η οποία σχετίζεται με δύο πράγματα. Πλέον γνωρίζουμε καλύτερα τον καρκίνο του πνεύμονα, καταλαβαίνουμε καλύτερα την ιδεολογία αυτού του όγκου και σαν απόρρια αυτού έχουμε καταφέρει να βρούμε, να δημιουργήσουμε πιο μοντέρνες θεραπείες που ξεφεύγουν πλέον από την κλασική χημειοθεραπεία που όλοι γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά, σε αντίθεση με τον καρκίνο του μαστού ή τον δράκυλο της μήτρας, η νόσος παραμένει μη άσημη, ο ασθενής θα καταλήξει από τον καρκίνο του πνεύμονα και παραμένει η κύρια αιτία θανάτου από καρκίνο. Όπως βλέπετε, περίπου έχουμε κάτι λιγότερο από 2 εκατομμύρια θανάτους ετησίως από καρκίνο του πνεύμονα. Ανά τον κόσμο. Υπάρχει όμως εξέλιξη. Εδώ βλέπετε πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα στην πορεία του χρόνου. Αν πάμε πίσω στο 2002, όπως βλέπετε αριστερά, εκείνη την εποχή ήταν κάπως αποκαρδιωτικό να ασχολείται κανείς με τον καρκίνο του πνεύμονα, να ασχολείται ο ογκολόγος με τον καρκίνο του πνεύμονα, γιατί η μόνη θεραπεία που μπορούσε να δώσει στον ασθενή ήταν η χημειοθεραπεία. Η χημειοθεραπεία με βάση της πλατίνας. Μια θεραπεία που δεν την απορρίπτουμε, ακόμα χρησιμοποιείται, αποτελεί βασικό μέρος της θεραπείας και θα συνεχίζει να αποτελεί βασικό μέρος της θεραπείας, αλλά τώρα δεν είναι μόνη της. Τότε, το 2002, ήταν η μόνη θεραπεία και η αποτελεσματικότητά της έχει μικρή διάρκεια, με αποτέλεσμα οι ασθενείς μας να επιβίωναν λιγότερο από 1 χρόνο, γύρω στους 6 με 8 μήνες. Ένα χρονικό σημείο σταθμός που άλλαξε την ιστορία του καρκίνου του πνεύμονα έρχεται το 2004. Τι έγινε τότε? Τότε βρέθηκε ότι υπάρχουν κάποιοι υπότυποι του καρκίνου του πνεύμονα που σχετίζονται με διοδίχτες ή, όπως το λέμε, μεταλλάξεις ή μοριακές αλλαγές. Και αυτοί οι υπότυποι του καρκίνου του πνεύμονα μπορούν να είναι ευαίσθητοι σε θεραπείες που τις λέμε στοχευμένες θεραπείες. Δηλαδή υπάρχουν φάρμακα που πάνε και στοχεύουν αυτό το διοδίχτυ, αυτή τη μετάλλαξη. Και πλέον από εκεί και πέρα αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε ότι ο καρκίνος του πνεύμονα δεν είναι μία νόσος, αλλά είναι πολλοί υπότυποι υπάρχουν στον καρκίνο του πνεύμονα. Αυτό ήταν το ένα σημείο σταθμός και το δεύτερο έρχεται λίγο πιο πρόσφατα, περίπου 10 χρόνια πριν, το 2014. Αυτό βέβαια δεν αφορά μόνο τον καρκίνο του πνεύμονα, αφορά πολλούς συμβαγείς και όχι μόνο όγκους, όπου έχουμε την έγκριση της ανοσοθεραπείας. Η ανοσοθεραπεία πλέον αποτελεί βασικό μέρος της θεραπείας του πνεύμονα. Όλοι οι ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα μπορούν να πάρουν αυτή τη θεραπεία και έχει συμβάλει πάρα πολύ στην παράταση της επιβίωσης των ασθενών, ώστε πλέον σήμερα, όπως βλέπετε δεξιά, το 2024, έχουμε ασθενείς με μεταστατικό καρκίνο πνεύμονα, που σημαίνει, όταν είναι μεταστατικό, σημαίνει ότι η νόσος έχει βγει από το πνεύμονα, μπορεί να έχει πάει στον εγκέφαλο, στα οστά, στο σηκώτη. Υπάρχουν ασθενείς που με αυτή την εκτεταμένη νόσο μπορούν να ζουν μέχρι και 5 χρόνια ή περισσότερο. Βέβαια δεν είναι πολλοί, δεν είναι η πλειοψηφία των ασθενών, αλλά είναι σημαντικό να, μιας και αν τους πηγαίναμε πίσω στο 2002 αυτούς τους ασθενείς, θα ζούσαν κάτι λιγότερο από 1 χρόνο, τώρα μπορούν να επιβιώνουν 5 χρόνια ή και περισσότερο. Αυτό που έχει συμβάλει πάρα πολύ σε αυτή τη βελτίωση της πρόγνωσης ή στην βελτίωση στην παράταση της επιβίωσης και στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των ασθενών μας, είναι ότι πλέον γνωρίζουμε καλύτερα τι σημαίνει καρκίνος του πνεύμονα και ξέρουμε ότι η νόσος αυτή δεν είναι μία νόσος. Αυτό το γνωρίζει ο ογκολόγος, πιστεύω, αλλά πρέπει να το γνωρίζει και ο ασθενής. Και πλέον να μην αρκείται σε μία διάγνωση που λέει καρκίνος του πνεύμονα. Αυτό είναι παλιό, αυτό είναι λιπές, δεν είναι ολοκληρωμένο. Πρέπει να ακολουθείτε από πολλή πληροφορία που αφορά την ιστολογία της νόσου, πρώτα απ' όλα, και δεύτερον, το μοριακό προφίλ της νόσου. Είναι άλλο ένας ασθενής να έχει μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα και άλλο να έχει μη μικροκυταρικό καρκίνο του πνεύμονα. Είναι άλλο ένας ασθενής να έχει αδενοκαρκίνωμα, που είναι και η πλειονότητα των περιπτώσεων. Και αν έχει αδενοκαρκίνωμα, θα πρέπει να γνωρίσουμε, όπως βλέπετε δεξιά στον κύκλο, αν φέρει κάποια μοριακή αλλαγή, κάποια μετάλλαξη. Γιατί βλέπετε ότι υπάρχουν πολλές μεταλλάξεις. Μπορεί να φαίνονται τα ποσοστά μικρά για κάθε μία από αυτές, αλλά αν τα βάλουμε όλα μαζί, μιλάμε για μεγάλο αριθμό ασθενών.
Και για όλες αυτές τις μεταλλάξεις που βλέπετε στον κύκλο δεξιά, υπάρχουν πλέον στοχευμένες θεραπείες, που μπορεί ο ασθενής να πάρει, να νιώσει καλύτερα, να ζήσει περισσότερο και να έχει και πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής. Επίσης, πρέπει να γνωρίζουμε την έκταση μιας πρωτεΐνης, που τη βλέπετε στη σειρά κάτω, λέγεται PDL1. Είναι μια πρωτεΐνη η οποία θα μας πει πώς θα ανταποκριθεί ο ασθενής στην ανοσοθεραπεία. Η ανοσοθεραπεία πλέον είναι μια στάνταρ θεραπεία για όλους τους ασθενείς με καρκίνο του πνεύμονα. Επομένως, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι δεν μιλάμε για μία νόσο. Έχουμε τα μέσα πλέον να το ερευνήσουμε αυτό. Έχουμε τον παθολογανατόμο που θα δει τη βιοψία ή το χειρουργικό παρασκεύασμα, που μας πει ποια είναι η ιστολογία της νόσου. Και πλέον στα περισσότερα παθολογανατομικά εργαστήρια υπάρχουν μέθοδοι που μπορούμε να αναλύσουμε το DNA, το RNA από το ιστό ή και από το αίμα ακόμα και να βρούμε αν υπάρχει κάποια από τις μεταλλάξεις που βλέπετε δεξιά. Ένα λοιπόν είναι η κατανόηση της νόσου και το δεύτερο είναι οι καινούργιες θεραπείες, οι μοντέρνες θεραπείες. Δεν ξεχνάμε τη χημειοθεραπεία. Η χημειοθεραπεία συνεχίζει να αποτελεί σημαντικό όπλο στα χέρια μας, αλλά πλέον τώρα έχουμε τις στοχευμένες θεραπείες αριστερά, αλλά και την ανοσοθεραπεία. Οι στοχευμένες θεραπείες τι κάνουν? Υπάρχουν κάποιοι τύποι καρκίνου, όπως σας είπα στην αρχή, που μπορεί να σχετίζονται με δύο δείκτες. Δηλαδή, μπορεί το καρκινικό κύτταρο να έχει μια μετάλλαξη. Αυτή η μετάλλαξη ενεργοποιεί σηματοδοτικά μονοπάτια που το κάνουν να πολλαπλασιάζεται συνέχεια ή που δίνουν την ικανότητα να μετακινείται, να φεύγει από το πνεύμα, να πηγαίνει σε άλλα όργανα, να κάνει δηλαδή μεταστάσεις. Η στοχευμένη θεραπεία έρχεται και στοχεύει αυτή τη μοριακή αλλαγή και φρενάρει το καρκινικό κύτταρο, το σταματάει. Όχι για πάντα, γιατί είπαμε δεν υπάρχει ίαση, αλλά για κάποιο σεβαστό χρονικό διάστημα το ελέγχει. Βέβαια το κύτταρο, επειδή είναι έξυπνο, μετά από κάποιο διάστημα αναπτύσσει αντίσταση και ξεκινάει πάλι να κάνει τη δουλειά του εισαγωγικά παρά την παρουσία της θεραπείας. Αυτή είναι η στοχευμένη θεραπεία, η οποία, για να σας δώσω περισσότερη πληροφορία, συνήθως τα φάρμακα αυτά είναι φάρμακα που τα παίρνει ο ασθενής από το στόμα, και μπορεί να παίρνει θεραπεία στο σπίτι, χωρίς να χρειάζεται να πηγαίνει στο νοσοκομείο. Και επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό των στοχευμένων θεραπείων είναι ότι βλέπουμε γρήγορα ανταπόκριση. Δηλαδή, ο ασθενής θα νιώσει καλά πολύ γρήγορα, και αν του κάνουμε την αξονική μετά από 3-4 εβδομάδες, θα δούμε ότι όντως έχει μικρύνει ή έχει εξαφανιστεί κιόλας. Αλλά βέβαια, όπως είπα, δεν κρατάει για πάντα, δεν μιλάμε για ίαση. Αυτό έχει να κάνει με τις στοχευμένες θεραπείες και μετά δεξιά βλέπετε την ανοσοθεραπεία. Η ανοσοθεραπεία έχει διαφορετική φιλοσοφία στον τρόπο που δρά. Τα καρκινικά κύτταρα για τον οργανισμό μας είναι ένα ξένο σώμα. Και αν φυσιολογικά το νοσολογικό σύστημα, δηλαδή η ανοσία του ίδιου του οργανισμού, θα έπρεπε να τα αναγνωρίζει και να τα σκοτώνει και να μην αφήνει τον όγκο να αναπτύσσεται. Δεν συμβαίνει όμως αυτό, γιατί το καρκινικό κύτταρο, επειδή είναι έξυπνο, έχει μάθει να κρύβεται από το ανοσοποιητικό μας σύστημα, εκφράζει δηλαδή πάνω πρωτεΐνες που μπλοκάρουν το ανοσοποιητικό σύστημα του οργανισμού μας και έτσι μπορεί και αναπτύσσεται και δεν το αναγνωρίζει ο οργανισμός μας. Έρχεται λοιπόν τώρα η ανοσοθεραπεία και αυτό που κάνει είναι ξεγυμνώνει το καρκινικό κύτταρο στον ίδιο μας τον οργανισμό, ενεργοποιεί δηλαδή το ανοσοποιητικό σύστημα το δικό μας να πάει να καταστρέψει τον όγκο. Και έτσι δρά η ανοσοθεραπεία. Τα φάρμακα αυτά τα ακούτε συχνά, γιατί δεν είναι μόνο για τον καρκίνο του πνεύμονα, είναι και για άλλους όγκους. Δεν δίνονται ενδοκερδίως, δηλαδή ο ασθενής θα πρέπει να πάει στο νοσοκομείο για να πάρει τη θεραπεία. Και επίσης δεν θα δούμε με αυτά τα φάρμακα, με αυτές τις θεραπείες, γρήγορη ανταπόκριση. Δηλαδή ο ασθενής μπορεί να μην νιώσει καλά αμέσως, αλλά όταν δράσει αυτή η θεραπεία μπορεί να κρατήσει πολύ καιρό. Και σε άλλα νεοπλάσματα και πάνω στο μελάνομα, η ανοσοθεραπεία πλέον έχει επιφέρει ίαση στο μεταστατικό μελάνομα. Και εδώ είναι μια αρκετά πολύπλοκη διαφάνεια. Αυτό που θέλω να σας δείξω είναι το μεγάλο αριθμό καινούριων φαρμάκων που έχουν εκδηθεί για τον καρκίνο του πνεύμονα. Βλέπετε εδώ ότι έχει συμβεί από το 2003 μέχρι το 2022 με πάρα πολλές καινούριες θεραπείες, οι οποίες στοχεύουν
τους δύο δείκτες που βλέπετε αριστερά, ενώ κάτω με το ροζ χρώμα είναι όλες οι αμεσοθεραπείες που έχουν εντυχθεί για τον καρκίνο του πνεύμονα και παράλληλα, επειδή όπως είπα, τα φάρμακα αυτά παρατείνουν την επιβίωση αλλά δεν φέρνουν τη μίαση, η έρευνα συνεχώς συνεχίζεται, μελέτες γίνονται διαρκώς για να βρούμε καινούργιες θεραπείες ή καινούργιο συνδυασμό φαρμάκων, ώστε όταν ο ασθενής μας αναπτύξει αντίσταση σε αυτές τις καινούργιες θεραπείες να έχουμε να προσφέρουμε κάτι άλλο. Επομένως, ελπίζω κάπως να σας έπεισε ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο άσχημα σήμερα για τον καρκίνο του πνεύμονα. Σίγουρα δεν είμαστε στο σημείο που θα θέλαμε να είμαστε. Επίσης, πρέπει να επισημάνουμε ότι μιλάμε για θεραπείες οι οποίες είναι πολύ ακριβές και δεν είναι προσιτές σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους ασθενείς. Συνήθως βλέπουμε τα καινούργια φάρμακα να παίρνουν έγκριση πρώτα στην Αμερική. Η Ευρώπη καθυστερεί λίγο στις εγκρίσεις. Επίσης, και αν κάτι έχει εγκριθεί στην Ευρώπη, μπορεί στις χώρες τις διάφορες να μην είναι εγκεκριμένοι από τον Οργανισμό Φαρμάκων ή ακόμα και το ασφαλιστικό ταμείο του κάθε ασθενή να μην πληρώνει για αυτές τις ακριβές θεραπείες. Οπότε δεν είμαστε ακόμα εκεί που θα έπρεπε να είμαστε. Το άλλο σημαντικό θέμα, μάλλον αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς είναι, ξέρουμε ότι το κάπνισμα είναι κάτι που συνδέεται με την νόσο αυτή, οπότε η πρωτογενής πρόληψη είναι απαραίτητη όσο είναι δυνατόν, η αποφυγή ή η διακοπή του καπνίσματος. Σε αντίθεση με το μαστό και το γράφημα της μύτας, δεν υπάρχει κάποιος τρόπος για προσυμπτωματικό έλεγχο αυτού του καρκίνου. Ίσως έχετε ακούσει κάτι για αξονική τομογραφία χαμηλής δόσης που προτείνεται σε ασθενείς που καπνίζουν πολύ. Παρ' όλα αυτά, είναι μια μέθοδος που δεν μας έχει πείσει πλήρως για το πόσο ωφελεί ή βλάπτει, οπότε δεν είναι διαδεδομένη, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Χρειάζεται περισσότερη έρευνα. Και όπως είπαμε, επειδή ακόμα και με αυτά τα καινούργια φάρμακα δεν είμαστε ούτε καν κοντά στη μίαση αυτής της νόσου, είναι απαραίτητο να συνεχίζεται η έρευνα, ελπίζοντας ότι κάποια στιγμή θα μπορέσουμε να προσφέρουμε κάτι καλύτερο στους ασθενείς μας. Και σας ευχαριστώ πολύ. Καρκίνος του πνεύμονα και σας ευχαριστούμε. Όμως, είναι πολύ αισιόδοξα αυτά τα τελευταία μηνύματα που μας δώσατε και παρήγορα. Και ελπίζουμε ότι θα συνεχιστούν έτσι με την έρευνα. Τώρα, στην τελευταία ομιλία μας, που είναι διαφορετική, αν δεν είναι ακριβώς ιατρικού περιεχομένου, είναι κοινωνικού περιεχομένου, θα μιλήσει η κυρία Παναγιώτα Δασκαλοπούλου, που είναι δικηγόρος, σύμβουλος και με ειδικά μεταπτυχιακά πτυχία. Το θέμα της είναι η υποστήριξη συγγενών των καρκινοπαθών. Κυρία Δασκαλοπούλου, ελάτε παρακαλώ. Καλησπέρα σας και από εμένα. Να αλλάξουμε και τις επάνες, να αλλάξουμε να σας πω γιατί έχω πάρει να ασχοληθώ με αυτό το θέμα. Γιατί θεωρώ ότι συμπροταγωνιστούν οι άνθρωποι μας με τους ασθενείς. Όταν κάποιος αρρωσταίνει, τους βοηθάμε, είμαστε πάντα δίπλα τους από την αρχή μέχρι την ώρα της πορεία. Οπότε, δύο λόγια για το τι ακριβώς είναι η συντηρητική. Καταρχήν, είναι ένας κλάδος της ψυχολογίας που ασχολείται με την ψυχική υγεία του ανθρώπου, οι ομάδες ανθρώπων, ίσως να είναι πιο γνωστή σε εσάς η συμβουλευτική γονέων που γίνεται. Και αυτό γιατί έχει καταρχήν ουσιαστικά η ψυχική υγεία ενός ανθρώπου από ποικιλίες περιβαλλοντικές εκδράσεις και όλα αυτά που γίνονται στην καθημερινότητά μας. Έτσι λοιπόν, ο συμβουλευόμενος βοηθιέται στην προσωπική του κατάσταση, φέρει την λύπη και τη στεναχώρια ενδεχομένως μέχρι σε έναν βαθμό και μπορεί ο ίδιος με δικές του αποφάσεις να αντιμετωπίσει όλες τις καταστάσεις και να τα απεξέλθει. Ουσιαστικά είναι μια υποστηρικτική σχέση και
χρειάζεται έτσι εμπιστοσύνη ανάμεσα στα δύο μέρη. Ο συμβουλευόμενος ζητά στήριξη, καθοδήγηση, πληροφορίες για το θέμα που τον ενδιαφέρει, γνώσεις και λύσεις των προβλημάτων, ενώ ο σύμβουλος παρέχει όλα αυτά με τις πληροφορίες τις οποίες έχει από το περιβάλλον, που προφανώς είναι οι ίδιες. Αλλά όταν ένας άνθρωπος βιώνει εκείνη τη στιγμή μια κατάσταση, ίσως δεν μπορεί να αντιληφθεί το περιβάλλον όπως το αντιλαμβάνεται ένας τρίτος, τις γνώσεις λοιπόν που διαθέτει, τις δυνατότητες προσανατολισμού και το σημαντικότερο είναι ότι δεν επεμβαίνει ο ίδιος στις αποφάσεις του. Γιατί μας ενδιαφέρουν όμως τα συναισθήματα των συγγενών του καρκινοπαθών. Καταρχήν, όπως σας είπα, είναι αυτοί οι οποίοι στηρίζουν τον ασθενή από το νοσοκομείο μέχρι το σπίτι. Και είναι λίγοι που πολλές φορές ξέρουν την αλήθεια της κατάστασης του ασθενή και κρύβουν τα συναισθήματά τους, κάτι το οποίο τους δυσκολεύει στην καθημερινότητά τους. Και το σημαντικό είναι ότι αντιμετωπίζουμε συγχρόνως παράπλευρα προβλήματα, όπως είναι η δουλειά τους, η φροντίδα των παιδιών ή κάποιο άλλο πρόσωπο ηλικιωμένο, και μπορεί να έχουν και χαμηλό επίπεδο μόρφωση. Δηλαδή να πηγαίνουν στον γιατρό, και να του το εξηγεί όπως πρέπει, αλλά να μην το καταλαβαίνουν. Και πολλές φορές έτσι έχουμε και αυτό το πηγαίνω στον γιατρό, έχω ακούσει αυτό και μπερδεύονται. Άρα λοιπόν ουσιαστικά θέλω να πω ότι ο καρκίνος έχει συνδεθεί με το θάνατο και αυτό είναι επίσης σημαντικό, γιατί πιστεύουμε όλοι αν νοσήσουμε από καρκίνο ή κάποιος δικό μας ανθρώπου νοσήσει, ουσιαστικά θα πεθάνει, οπότε είναι ένα επιπλέον συναίσθημα το οποίο βαραίνει τον άνθρωπο. Αυτό είναι ένα διάγραμμα που ουσιαστικά όταν ο ασθενής είναι καλά, έχει και μεγαλύτερες περιθώρια να επιβιώσει και παίζει πάρα πολύ ρόλο. Άρα λοιπόν, αν οι άνθρωποι που έχουν εμπειρία μας είναι καλά, κατ' επέκταση και ο ασθενής είναι πιο αισιόδοξος στο το πρόβλημά του και μπορεί να αντιμετωπίσει καλύτερα το θέμα που τον απασχολεί. Άρα λοιπόν, με λίγα λόγια, ο εαυτός του είναι αυτός το οποίο πρέπει το πρόσωπο που βοηθάει να πολεμήσει, το στενό οικογενειακό περιβάλλον, το εσωτερικό κύκλο προσώπων και η οργάνωση του νοσοκομείου και διάφορες υπηρεσίες που ενδεχομένως εμπλέκεται για να μπορέσει να ανταπεξέλθει, όπως είναι η πρόνοια, κάποια επιδόματα που πρέπει να πάρει. Ποια είναι τώρα τα συναισθήματα που βιώνουμε συνήθως οι συγγενείς? Είναι η πρόκληση, είναι η απειλή, είναι η απώλεια, αλλά και η άρνηση πολλές φορές να πιστέψει ότι έχει συμβεί στην οικογένειά του αυτό. Άρα λοιπόν, ανάλογα με το πώς αισθάνεται, μπορεί να είναι μαθητικός, να αποφεύγει να αρνείται την κατάσταση, να είναι μυρολάτρης, να νιώθει απελπισία ή άγχος. Αυτό είναι το που μπορεί να βλέπει κανείς, ένα συναίσθημα. Όμως, όπως βλέπετε εδώ, ένα συναίσθημα που μπορεί να βλέπουμε, ένα θυμό παραδείγματος χάρη, που κάτι μπορεί να κρύβει πάρα πολλά συναισθήματα. Γι' αυτό και χρειάζεται ένα πρόσωπο που να μπορεί να μιλήσει και να ανταπεξέλθει και να είναι ένα τρίτο ουδέτερο πρόσωπο, ούτως ώστε να μπορεί να βλέπει την κατάσταση αλλιώς. Άρα, εμείς μπορεί να βλέπουμε ένα πρόσωπο θυμωμένο, γραμμένο και από κάτω να έχει 1500 συναισθήματα που απλά τα κρύβει μέσα του και δεν μπορεί να τα προβάλλει. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το μοντέλο της οικογένειας. Παραδείγματος χάρη, αν υποθετικά ο πατέρας είναι το πρόσωπο που εργάζεται και νοσήσει, η οικογένεια σταματάει να έχει χρήματα. Άρα λοιπόν όλοι αυτοί οι παράγοντες δημιουργούν ένα επιπλέον βάρος. Ή αν παραδείγματος χάρη είναι η μάνα του στήριγμα και αρρωστήσει η μάνα και τα παιδιά είναι πάρα πολύ μικρά σε ηλικία, είναι υπηρετικό, εντάξει, και γυμνάσιο ενδεχομένως, πάλι δημιουργούνται ανισορροπίες μέσα στην οικογένεια. Λοιπόν, τι θα πρέπει να κάνουμε? Η συμβουλευτική πιστεύει ότι πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει το πρόγραμμα στη ζωή των ανθρώπων που ήταν όσο δυνατόν γίνεται αυτό. Ο ασθενής πρέπει να νιώθει σημαντικός, να είναι ένα ενεργό μέλος μέσα στην οικογένεια, να αντιμετωπίζει ο ένας τον άλλον με ενθάρρυνση και να αφήνει τον ασθενή να αναλάβει όσους περισσότερους ρόλους μπορεί. Να μιλάμε ανοιχτά για την ασθένεια και την πορεία της ασθένειας και για τα οικονομικά και για όλα τα προβλήματα, ώστε να μπορούν να δώσουν όλοι μας λύσεις, να τον κατανοούμε, να σεβόμαστε τα πραγματικά του συναισθήματα και να μην τον κρύβουμε πολλές φορές. Δεν είμαστε παθητικοί και δεν καλλιεργούμε το συναίσθημα της λύπης. Αν δεν έχουμε κάτι να πούμε, μπορούμε να το σιωπήσουμε. Δεν είναι ανάγκη πάντα να μιλάμε, να λέμε διάφορα πράγματα και να μην ανταποκρίνουμε σε αυτό που πρέπει. Και προσπαθούμε φυσικά να έχουμε ευχάριστες στιγμές με τους ανθρώπους μας, σε όποια κατάσταση και να είναι, γιατί πολλές φορές δυστυχώς αυτό μένει η βοήθεια και οι ωραίες στιγμές.
Γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Συγγνώμη, αλλά. Τώρα, η πρώτη παρέμβαση στην συμβουλευτική είναι είτε ατομική είτε ομαδική. Και πολύ σημαντική, θεωρώ ότι θα κλείσω με αυτό, την συμβουλευτική των ομοτήμων, που ουσιαστικά είναι ένα σύστημα προσφοράς και αποδοχής βοήθειας από ανθρώπους οι οποίοι έχουν βιώσει το δίκτυο, κάνοντας διάφορες δραστηριότητες. Ψάχνοντας στο διαδίκτυο, μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση ο Σύλλογος Φίλων Περιθαλπόμενων του Νοσοκομείου Σωτηρία, που έχει αναπτύξει ένα πάρα πολύ ωραίο σύστημα ομοτήμων. Οργανώνει μερίδες υποστήριξης, ψυχολογικής βοήθειας. Υπάρχει ξενόμας φιλοξενίας των ανθρώπων των συνοδών. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί το οικονομικό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο όταν έχει αρρωστήσει κάποιος και χρειάζεται να το μεταφέρει παραδείγματος στην Αθήνα και δεν έχει κάπου να μείνεις. Κάνουν εκδρομές, πάνε ταξίδια οργανωμένα, έχουν φιλανθρωπικό σκοπό. Είδα ότι δίνουν μέχρι και γουφάνε άλλες περιπτώσεις που συγκεκριμένων μήνες και δείχνει και μια πάρα πολύ ωραία εφημερίδα που είναι πολύ ωραία να τη διαβάσετε. Περιλαμβάνει και ιατρικά θέματα, αλλά και γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με την ψυχολογική υποστήριξη όλης της οικογένειας. Αυτά λοιπόν από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Δασκαλοπούλου για τα τόσο χρήσιμα σημεία που μας είπε για αυτό το θέμα που είναι τόσο σημαντικό. Όλοι κάπου ξέρουμε και έχουμε δοκιμάσει κοντά μας αυτή την κατάσταση που είναι πάρα πολύ δύσκολη, είναι ένα σοβαρό κοινωνικό θέμα και πρέπει να ξέρει κανείς πώς να το διαχειριστεί. Ευχαριστούμε. Τον κύριο Βόλο θα καλέσω τώρα, τον κύριο Δημήτρη Αναγνώστου, να έρθει και εκείνο στο βήμα να μας μιλήσει. Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Αντικαρκυνικής Εταιρείας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμότατα για την παρουσία σας, την καταπληκτική παρουσία σας. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως το Σύλλογο Γυναικών Αμερίνθου και Περιφόρων και την κυρία Μπούγα για την βοήθειά σας. Ιδιαιτέρως ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Παπαμιχαήλ, η οποία είναι η ψυχή της Ελληνικής Αντικαρκυνικής Εταιρείας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης και την κυρία Παπακοσταντίνου, τη Μαρία Παπακοσταντίνου, για την υπέροχη διάλεξη για το καρκίνο του μαστού. Θα μιλήσουμε για αυτά. Την κυρία Κοβορίκου, την Νίκη Καραχάλιου και την κυρία Γιουλίνα Δασκαλοπούλου. Θα ήθελα να ανακεφαλαιώσω ορισμένα πράγματα και να σας δώσω την ευκαιρία, τουλάχιστον πώς θέλετε, για 20 λεπτά, μισή ώρα, πώς θέλετε, έτσι ώστε να απαντήσετε σε κάποια ερωτηματικά τα οποία προφανώς θα έχετε. Όσον αφορά λοιπόν για το μαστό, τι έχουμε να πούμε για το μαστό. Ο μαστός είναι ο συχνότερος καρκίνος της γυναίκας. Είναι ο συχνότερος. Προσέξτε, ο συχνότερος. Για τους άντρες σας πούμε τι γίνεται. Αυτός λοιπόν ο καρκίνος έχει τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια χρόνια νόσος. Δηλαδή, ενώ πριν από 10, 20, 30 χρόνια ο καρκίνος μαστού ήταν ανίκητος, τώρα τελευταία με την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση ο καρκίνος μαστού είναι μια χρονία νόσου. Δηλαδή σε ένα ποσοστό άνω των 50%, άνω των 90% έχουμε μια ίαση. Άρα λοιπόν, πρόληψη, τα είπε πολύ καλά η κυρία Παπακοσταντίνου, και η έγκαιρη διάγνωση. Πρόληψη σημαίνει συλλάφιση, σημαίνει μαστογραφία, σημαίνει υπερυπογράφημα. Ποιος το κάνει αυτός, ποια ειδικότητα το κάνει αυτό. Εγώ θα έλεγα
θα έλεγα, όχι υποχρεωτικά ο γυναικολόγος ή ο χειρουργός, αλλά θα πρότεινα ο ιατρός γενικής ιατρικής. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Σε όλα τα μέρη της Ελλάδος δεν έχουμε πρόσβαση σε γυναικολόγους και χειρουργούς. Η ιατρική λοιπόν της γενικής ιατρικής, και αναφέρομαι και στην κυρία Βούγα, έχει ένα πρωταρχικό ρόλο ώστε να καθοδηγήσει τη γυναίκα να ψηλαφίσει τον μαστό, να γίνει, αν χρειάζεται, μαστογραφία ή οτιδήποτε άλλο. Το λέω αυτό διότι ένα πρόβλημα που έχουμε εμείς στην ελληνική εταιρεία και το έχουμε αναλύσει, έχουμε πολλές ανισότητες στον καρκίνο. Άρα λοιπόν δεν έχουμε όλη πρόσβαση στο ψυχικό ή στην καρκίδα. Υπάρχει όμως και η κάλυμνος, υπάρχουν τα ορεινά του Καρπενησίου, της Θεσσαλίας κτλ. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ένας καλός ιατρός της γενικής ιατρικής μπορεί να καθοδηγήσει τις γυναίκες πάρα πολύ καλά για την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση. Για το ΠΑΠ λοιπόν είπαμε πάρα πολύ καλά, πολύ συχνός ο καρκίνος του τραχύλιου, έτσι. Τα είπε η κυρία Παπακοσταντίνου, η κυρία Παπακοσταντίνου Μαρία, η οποία μας είπε ότι αυτό το ΠΑΠ είναι πάρα πολύ απλό, είναι φθηνό, πολύ σημαντικό, είναι ανώδυνο, μπορεί να το κάνει κανείς μια φορά το χρόνο ή στα 2 χρόνια εσείς το θέλετε. Ερχόμαστε λοιπόν στον καρκίνο του πνεύμονος. Ο καρκίνος λοιπόν του πνεύμονος είναι η συχνότερη αιτία του θανάτου, τους άντρες. Είναι ο δεύτερος στη συχνότητα, είναι ο συχνότερος καρκίνος των ανδρών είναι του προστάτη, έτσι. Αλλά ως αιτία κινδύνου είναι ο πρώτος τους άντρες. Τι έχει γίνει πριν από, τα λέω αυτά που ξέρω εγώ, εξαιρετικά. Θυμάμαι τι γινόταν πριν από 30 χρόνια. Πριν από 30 χρόνια οι άνθρωποι, οι άντρες, ξέρω ότι κάποιοι από εσάς θα έχετε γνωρίσει άντρες που έχουν πάψουν, έχουν πρόβλημα με τον καρκίνο του πνεύμονος, με το συνοπέδιο του πατέρα μου που στάθηκε στα 50. Από καρκίνο του πνεύμονος. Τι συνέβαινε πριν από 30-40 χρόνια. Το είπε η κυρία Καραχαλίου. Επιβίωση 6 έως 10 μήνες. Το 2024, μετά από 30-40 χρόνια, έχουμε πλέον να μιλάμε για μια επιβίωση στα προχωρημένα στάδια 50 μήνες, δηλαδή 4 μήνες. Χάρη σε αυτές τις μοντέρνες θεραπείες για την ανασωθεραπεία. Θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση. Η κυρία Καραχάλιου είναι συμπτωματικά στην Χαλκίδα, ζει στο εξωτερικό, ζει τα τελευταία 10 χρόνια ήταν στην Βαρκελόνη, τα τελευταία 7 χρόνια είναι σε ένα μεγάλο ερευνητικό κέντρο της Φραγκφούρτης και την ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι εδώ. Είναι γνωστή στην Ευρώπη και στην υπόλοιπη και στην Αμερική για την έρευνα. Και πραγματικά σε ευχαριστούμε ιδιαίτερα που εντελώς πραγματικά και μας τιμάει. Μας τιμάτε πάρα πολύ. Λέμε λοιπόν το εξής, ότι αυτή η ανοσοθεραπεία, και θα κάνουμε και κάποιες ερωτήσεις, γιατί εγώ πραγματικά δεν γνωρίζω, αγαπητή Νίκη, πόσο στοιχίζει αυτή η ανοσοθεραπεία, ποιος έχει την πρόσβαση, μπορεί ο καθένας, είναι εύκολο, θα μιλήσουμε σιγά σιγά και βέβαια. Όσον αφορά την πρόληψη, και θα τελειώσω με αυτό, για το καρκίνο του πνεύμονος, νομίζω αφορά
όλους εμάς, καλό είναι να μην καπνίσει κανείς. Είτε φοβάται κανείς τον καρκίνο του μαστού ή τον πνεύμονος της ορθοπτήσεως, καλό είναι να μην καπνίσει κανείς, είναι και αυτή η ιστορία. Για να μην σας πω κάτι παραπάνω, θα έλεγα, εάν εσείς θεωρείτε ότι πρέπει να ρωτήσετε κάτι με όλο το θάρρος, είμαστε μεταξύ μας, το ακροατήριο είναι καταπληκτικό. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε τόσες πολλές, δύο πολλές, γιατί οι περισσότεροι είναι γυναίκες. Και είναι πολύ καλό αυτό. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, παρακαλώ πολύ στη διάθεσή σας. Εγώ ευχαριστώ πολύ ακόμη μια φορά και ό,τι θέλετε, παρακαλώ. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Πώς μπορούμε να αντιληφθούμε εγκαίρως τον καρκίνο του πνευμόνου? Μπορεί κάποιος ασθενής αυτός ο νοσής να το καταλάβει σε πολύ πρώιμο στάδιο? Δηλαδή, είδαμε όλες τις εξετάσεις που μπορούμε να κάνουμε για τον καρκίνο. Είναι μια πολύ καλή ερώτηση, ρωτάει για να το ακούσουμε σε όλους. Πώς λοιπόν, γιατί δεν το καταλαβαίνουμε, Δηλαδή είναι πάντοτε η απορία η δική μου, έτσι, που δεν ξέρω, δεν με ειδίνω. Πώς μπορεί κανείς να διαγνώσει τον καρκίνο του πνεύμονος? Ενώ δηλαδή ξέρω ο μαστός το βλέπουμε, με κάποιο τρόπο δηλαδή τον συλλαχούμε, τον βρίσκουμε, τον όρκη αυτό που θέλουμε να κάνουμε το λόγος, τον βρίσκουμε κάποιον, τον βλέπουμε τι γίνεται. Με το πνεύμονα τι γίνεται? Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Είναι πολύ σωστή η ερώτησή σας. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα με τον καρκίνο του πνεύμονα. Είναι μια νόσος που δεν δίνει συμπτώματα. Όταν φτάσει να δώσει συμπτώματα, είναι συνήθως προχωρημένο. Τώρα, βέβαια, υπάρχουν ασθενείς, περίπου το 25 με 30% των ασθενών μπορούν να βρεθούν με πρώιμη νόσο, δηλαδή στάδιο 1 με στάδιο 3, όπου εκεί πέρα μπορεί να γίνει χειρουργείο ή μπορεί να γίνει ακτινοθεραπεία με στόχο τη μοίαση. Τώρα, οι ασθενείς αυτοί που το βρίσκουν σε πρώιμο στάδιο είναι ή σε τυχαίο έλεγχο. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να έχει ένα τυχαίο και να κάνει μια ακτινογραφία θώρακος και να βρει ένα οζύδιο στον πνεύμονα, ή ασθενείς με χρόνια πρακτική νόσο που είναι βαρύ καπνιστές και πηγαίνουν στον πνευμονολόγο του συχνά γιατί έχουν άλλο πρόβλημα και μπορεί να το βρουν τυχαία. Οπότε είναι λίγοι ασθενείς. Τώρα, σας είπα πριν ότι υπάρχουν κάποιες προσπάθειες για να δημιουργηθούν τεστ όπως το τεστ PAP ή μαστογραφία για τον καρκίνο του πνεύμονα. Είναι αυτό που λέγεται αξονική τομογραφία χαμηλής δόσης, που σε κάποιες χώρες, για παράδειγμα στη Γερμανία, εφαρμόζεται αυτό σε ασθενείς από 50 μέχρι 80 χρονών που καπνίζουν πολύ. Θα πρέπει να πηγαίνουν ανατακτά χρονικά διαστήματα, κάθε χρόνο, 2 χρόνια, να κάνουν αυτή την αξονική τομογραφία. Αλλά δεν έχει φανεί, δεν έχει αποδείξει ότι βοηθάει περισσότερο από την βλάβη. Γιατί επειδή αυτή η νόσος ακριβώς σχετίζεται με το θάνατο, καταλαβαίνετε ότι είναι μια νόση που δεν έχει ίαση, μερικές φορές μπαίνουν οι υγιείς αυτοί οι άνθρωποι σε ένα τρυπάκι να κάνουν εξετάσεις, να μπαίνουν σε βιοψίες, σε χειρουργία για πράγματα που δεν χρειάζονται τελικά, γιατί δεν έχουν καρκίνο του πνεύμονα, δεν χρειάζεται να δούμε σε αυτή την ιστορία. Οπότε γι' αυτό δεν έχει εφαρμοστεί ευρέως αυτός ο τρόπος πρόληψης. Αλλά είναι μια νόση που δεν έχει συμπτώματα. Και αυτό... Το κόστος της αναζωθεραπείας είναι πολύ ψηλό, όπως και της συγκεκριμένης θεραπείας. Δηλαδή η θεραπεία ανά μήνα μπορεί να φτάνει τα 3 και 4.000 ευρώ. Αλλά πλέον οι θεραπείες αυτές είναι συγκεκριμένες. Και στην Ελλάδα, δηλαδή πλέον η πρώτη γραμμή στον καρκίνο του πνεύμονα είναι η ανοσοθεραπεία μαζί με χημειοθεραπεία. Όλοι οι ασθενείς πρέπει να παίρνουν αυτή τη θεραπεία. Δεν υπάρχει κάποιος που δεν πρέπει να την πάρει και πρέπει το ταμείο να πληρώνει για αυτή τη θεραπεία. Και πιστεύω ότι και στην Ελλάδα είναι αυτή η κατάσταση. Πρέπει να πληρώνει και πρέπει και ο ασθενής να το γνωρίζει. Γιατί η γνώση είναι σημαντικό πράγμα. Αυτό που είπαμε στο τέλος, ότι αυτές οι ομάδες που δημιουργούν οι ασθενείς και ενημερώνει ο ένας τον άλλον και ξέρει τι θεραπείες υπάρχουν, τι εξετάσεις πρέπει να κάνουμε. Είναι σημαντικό και ο ασθενής να ξέρει για να ζητάει πράγματα, για να δημιουργεί πράγματα. Γιατί αλλιώς. Εννοείται, συγγνώμη, ότι υπάρχει κάποιο που κάνει
σαν τη Γερμανία που παίρνουν τη διάλεξη από την Ευρώπη. Όχι, γιατί δεν μόνο στη Γερμανία. Όλες οι χώρες της Ευρώπης έχουν το ίδιο πρόβλημα. Υπάρχουν φάρμακα που έχουν έγκριση στην Ευρώπη και στη Γαλλία το φάρμακο δεν έχει τιμή. Και ο ασθενής δεν μπορεί να το πάρει γιατί δεν το έχει υπολογίσει ο οργανισμός φαρμάκων της Ευρώπης. Όμως καλό είναι ότι πρέπει να κυμαίνουμε, να ζητάμε. Καλό είναι να ζητάμε από τον ογκολόγο μας. Δυστυχώς, όταν έχουμε αυτή την ασθένεια, η σχέση με τον ογκολόγο πρέπει να είναι πάρα πολύ στενή, να τον εμπιστευόμαστε, όσο βέβαια τον εμπιστευόμαστε και να ζητάμε, να διεκδικούμε πράγματα. Γίνεται θα πρέπει να μας αγωθεί, αυτό δεν ξέρετε ο ογκολόγος θα πρέπει να φροντίσει να συνταγογραφήσει τη θεραπεία αυτή και να την διεκδικήσει για να μπορεί να την πάρει ο ασθενής. Το φαγητό φαντάζομαι σε αυτό, ξέροντας το εγώ συμφωνώ και γνωρίζοντας ότι υπάρχει, αν ζητήσουμε, το ζητάμε, πρέπει να γνωρίζουμε. Όπως είναι σημαντικό να έχουμε πρόσβαση και σε κλινικές μελέτες. Λέω με κλινική μελέτη δεν σημαίνει ότι είμαστε πειραματόζωο. Σημαίνει ότι έχουμε πρόσβαση σε καινούργια φάρμακα. Παίρνει είναι δωρεάν το φάρμακο. Είναι δωρεάν. Οπότε πρέπει να έχουμε, δυστυχώς, όταν συμβούν αυτές οι ασθένειες, πρέπει να έχουμε πρόσβαση σε μεγάλα κέντρα. Εγώ το κάνω αυτό. Όχι, η Τακτίδα είναι πόλεμο, αλλά σίγουρα δεν μπορούμε να το κάνουμε στην Τακτίδα. Ίσως δεν μπορούμε να το κάνουμε μόνο στην Αθήνα ή σε μεγάλες πόλεις της Ελλάδας. Πάντα ήθελα να ρωτήσω αν γνωρίζετε. Λέμε ότι το κάπνισμα φλάσσεται. Η εναλλακτική του αντικαπνίσματος υπάρχει κάποια μελέτη για τα υπόλοιπα στη βάση του κάπνισμα και όλα αυτά. Δεν το γνωρίζω λεπτομερώς να σας το πω. Αλλά σίγουρα όταν δεν έχει νοικοτήνη και δεν είναι τσιγάρο καπνός με αφιερωμένη, δεν γράφει το ίδιο. Ευχαριστώ. Παρακαλώ πολύ. Ο επόμενος, η επόμενη. Πολύ ωραία, κυρία Κοκορίκου. Ρώτησε η κυρία αν το ΠΑΠ τεστ είναι αρκετό ή πρέπει να κάνετε κάτι περαιτέρω. Αυτό αφορά το ΠΑΠ τεστ. Έχει σχέση με την πρόληψη του καρκίνου της μήτρας, του τραχείου, έτσι. Εσείς ρωτάτε εάν χρειάζεται να γίνει κάποιο υπογράφημα. Διότι νομίζω ότι είναι ένα πρώτο στάδιο, αλλά δεν είναι αρκετό να καλύψει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους τρεις λόγους που ανέφερα. Το τεστ του Νικολάου, το κριτικό. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν ιδεολόγοι συστήνουμε πως το χώρο στην βιβλιοθήκη, ανάλογα τα ευρήματα, αποφασίζει ο ιδεολόγος, ανάλογα με τα μοριακά τεστ, τους ευρύτερους τρόπους, εξαρτώνται από πολλά πράγματα. Εντάξει, ακουστικά. Τώρα, να ξαναπώ πάλι. Ευχαριστώ. Είπα ότι εμείς σαν ιδεολόγοι θα συστήσουμε φωτοσκόπηση και βιοψία. Ανάλογα τα ευρήματα, ο μηδεκολόγος θα αποφασίσει κάνοντας και τα μοριακά τεστ και ανάλογα τα αστυνομικά θα αποφασίσει κάποιο. Είναι πολλοί παράμετροι και αξιολογηθούν από το κλινικό για το ελληνικό. Εγώ σαν ιδεολόγος να έχω να πιστήσω ότι το κλασικό τεστ είναι μεγάλη σημασία γιατί είπαμε ότι δείχνει το καρκινικές αλλοιώσεις, δείχνει το ιό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ορίστε. Ναι, ανάλογα τα ευρήματα. Ναι, βεβαίως ο τεστ. Βεβαίως ο τεστ. Από το τεστ όταν θα δούμε ή κάποιες προκαρκινικές βλάβες ή τον ιό θα συστήσουμε οπωσδήποτε κολποσκόπηση και βιοψία. Η βιοψία είναι αυτή που θα βγάλει. Εμείς σαν κυταρολόγοι κάνουμε επιφανειακά κύτταρα, αλλά η αλλίωση αφορά το βάρος στη σοβαρότητα, οπότε θα γίνει και ιστολογική.
Αυτό δηλαδή το συντονίζει ο γυναικολόγος, ο κλινικός γιατρός. Έτσι, ο κυταρολόγος κάνει το pap test και αργότερα, εάν υπάρχει λόγος, ο γυναικολόγος αποφασίζει, εάν δεν χρειάζεται τίποτε άλλο να γίνει, ή λέει, ξέρω εγώ, ο γυναικολόγος, θα χρειαστεί βιοψία ή κάτι άλλο αναλόγως με το έμβριο. Προφανώς όχι. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό, αλλά να έρθεις μαζί να το πεις αυτό. Ρώτησε η κυρία αν υπάρχει συσχετισμός καρκίνος των οθητών με ή αν μας καλύπτει, ξέρω εγώ, το pap test για τους οθήτες. Προφανώς το Πανικολάου είναι για τους ανάρκητους και αποκεντρώνεται το καρκίνο του καρκίνου της μύτης. Είναι ένας άλλος. Καλό είναι πάντως να τα ρωτάμε αυτά όσο μπορούμε κι εμείς, γιατί είναι εύλογες αυτές οι απορίες. Το καρκίνο των οθητών το βρίσκαμε άνω κάτω τη εξέταση. Γιατί έχεις και πώς το καταλαβαίνω. Μία ερώτηση παρακαλώ. Πώς εκδηλώνεται, πώς καταλαβαίνουμε έναν καρκίνο των οθικών. Έτσι. Πολύ ωραία. Θέλει να πάρει κανείς τον λόγο, πώς εκδηλώνεται κανείς, πώς μας πει η κυρία Καραχάρη, πώς εκδηλώνεται ο καρκίνος των οθικών. Ο καρκίνος των οθικών μπορεί να εκδηλώνεται με διάφορους τρόπους. Ένας πόνος στην κοιλιά, για παράδειγμα, μπορεί να σχετίζεται με καρκίνο στην οθήκη, μπορεί να έχουμε μια αιμορραγία, μπορεί να μας κάνει να μην έχουμε πόνο, απλά να φουσκώνει η κοιλιά, γιατί καμιά φορά σχετίζεται με συλλογή υγρού στην κοιλιά μας. Το τεστ παπ σίγουρα δεν θα το βρει, αλλά όταν πηγαίνουμε στη γυναικολόγο μας συχνά, να μας ξέρει ο γυναικολόγος την κάθε γυναίκα που έχει ασθενή του, συνήθως κάνουμε ένα υπέρηχο, βλέπουμε τις ορθίδες της κάρτας. Θα πρέπει στην γυναικολογική εξέταση ο γυναικολόγος κοιτάει τα βιολογικά όργανα. Βέβαια, το τεστ παπ είναι απλά η λήψη του δείγματος για να δούμε τι συμβαίνει στο τράχιο. Αλλά μετά όταν θα πάμε με το τεστ παπ στον γυναικολόγο μας να μας πει τι έδειξε ή να κάνουμε την γυναικολογική μας εξέταση, γιατί δεν παίρνουμε το τεστ παπ, πρέπει να δούμε και να μας πει ο γυναικολόγος συχνά. Εκεί μπορεί να γίνει έλεγχος με τις οθήθειες, σίγουρα. Με ένα υπέρηχο και με την γυναικολογική εξέταση. Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι επειδή λέμε το τεστ του Πανικολάου, μετά την ενημέρωση, το καρκίνο του ενδομητρίου, που συνήθως εμφανίζεται σε μεγάλες γυναίκες, αυτόν μπορούμε να το δούμε πολλές φορές στο τεστ του Πανικολάου και γι' αυτό επιμένουμε ότι πρέπει να γίνει από όλη ζωής, γιατί πολλές φορές πέφτει βλέμη και βλέπουμε το καρκίνο του ενδομητρίου, τον βλέπουμε στο τεστ του Πανικολάου. Πάνω από τα 80, εντάξει, εννοείται. Τώρα τη μαστογραφία. Για την μαστογραφία θα μας αρέσει η κυρία Παπακονσταντίνου να μας πει δηλαδή. Το είπες, αλλά δεν είναι καλό να το επαναλάβουμε, γιατί η ερώτηση είναι από πότε μέχρι πότε έχει νόημα να γίνεται μαστογραφία, έτσι. Και με ποια συχνότητα, δηλαδή άμα γίνει κάθε 2 χρόνια πειράζει, ρωτάω. Στην οθήκη υπάρχει ένας έλεγχος που λέγεται C125, που είναι αιματολογικός, και αυτό είναι ένας δείκτης γενικός, που είναι ερωτημένο και μπορεί να μας επηρεάσει και κάτι να είμαστε σοβαρότητες. Γενικότερο, από καιρό σε καιρό καλό είναι να κάνουμε και κάποιους καρκινικούς δείκτες έτσι, να υπάρχουν. Όσον αφορά τις ακτινογραφίες για την καρκίνο του βλέπουμε σαν ακτινολόγος, λέω ότι υπάρχει profile resolution που είναι πολύ ψηλής ανάλυσης, έχει πάρα πολλή ακτινοβολία. Αν δεν έχουμε κάποιο σύμπτωμα, μια αιμότηση λίγο μικραλάκι και κάτι παραπάνω, δεν είμαστε πολύ καπνιστές ή δεν έχουμε προδιάθεση από κάποιο γονιό, καλό είναι να μην το πολύ κάνουμε, αλλά
κάνουμε κάτι από τα 40 μας, 50 μας να κάνουμε μια ψωμική κάθε 3 χρόνια. Ή έστω μια ακτινογραφία. Καλό είναι, κακό δεν είναι. Σας λέω την αγωγή τα κινητά, είναι άμεση. Τώρα μαστογραφία, ακτινογραφία. Λένε τα βιβλία και λέει και η εμπειρία η δικιά μας ότι 35 χρόνια, 35 σε άλλα, 28 από εκεί χωρίς ναι, από 35 μέχρι 70, καλό είναι να γίνεται κάθε χρόνο, λένε οι γιατροί. Εγώ, σαν γιατρός πάλι, λέω ναι, έτσι λένε τα βιβλία μας και κάθε χρόνο και 2 και 3 χρόνια. Εγώ να κάνω 5. Καλό είναι να λέμε αυτά πραγματικά. Είναι μια καλή συζήτηση, τη θέλουμε πάρα πολύ. Αλλά αυτή η πραγματικότητα. Έστω κάθε 2-3 χρόνια λοιπόν δεν είναι. Κάτι άλλο, παρακαλώ. Πολύ ωραία λοιπόν. Μια πολύ καλό ερώτημα. Η ερώτηση είναι για τον εμβολιασμό. Πόσο σημαντικό είναι συγκεκριτικά με τα κορίτσια σου. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή είναι το ίδιο σημαντικό να γίνεται στα κορίτσια. Είναι σημαντικό γιατί είπαμε ότι είναι ένας ιός που προκαλεί τον καρκίνο και ότι μεταδίδεται με την επαφή. Επομένως, Μετά τα 16. ναι, στην ηλικία των 12 με 26 ετών. Ότι από τα 9 στα κορίτσια ξεκινάει ο εμβολιασμός ισχύει. Δεν νομίζω από 12 με 26 το 12 είναι τα τελευταία εμβόλια που γίνονται από την Ευρωπαϊκή Εμβολιασμού συμπληρώνονται όλα τα κορίτσια. Είναι το τελευταίο σχολείο. Σε καρδιές είναι μελέτες, είναι από τα 9. Το άκουσα πάλι, το άκουσα από γιατρό. Αυτό το ρωτάω. Δεν νομίζω ότι παράγοντες επικίνδυνοτητας. Ναι. Ναι, νομίζω ότι όλες οι γυναίκες στη διάρκεια της ζωής τους μπορεί να έχουν μολυνθεί, να υπάρχει χρόνια ο ιός και να μην έχει προκαλέσει κάποιο πρόβλημα, αλλά σε πολλές γυναίκες δημιουργείται το ίδιο του γυναίκας. Εξαρτάται ποιος ο προγόνος ιός είναι. Και δεν ξέρω αν ανέφερα και το άκουμα με HPV test δείχνει τον 16-18 και τον 45 που είναι το προγόνο του ιού. Ευχαριστώ πολύ. Κάποια άλλη ή άλλος? Λοιπόν, εγώ σε ευχαριστώ θερμότατα. Ήταν μια πολύ καλή δήλωση. Συνέδρια και ευχαριστούμε την κυρία Ίζου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε και εμείς με τη σειρά μας. Πρώτα να ευχαριστήσουμε τους εξαιρετικούς επιστήμονες για την παρουσίαση που μας κάνανε σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που ήσασταν σήμερα μαζί μας και σήμερα να περάσουμε ένα μήνυμα λοιπόν, ότι ο καρκίνος δεν είναι κάτι που πρέπει να φοβόμαστε. Είναι κάτι που πρέπει να σεβόμαστε και να φροντίζουμε να το προλαμβάνουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και